Γεια σας. Η σκέψη όλων μας είναι δίπλα σας αυτή τη δύσκολη χρονική στιγμή. Είναι κοντά σας. Προσωπικά, θα ήθελα, μέσα από το δικό μου επιστημονικό μετερίζει, μέσα από το πεδίο της διατροφής, να σας δώσω κάποιες συμβουλές, οι οποίες θεωρώ ότι είναι πολύτιμες αυτή τη χρονική στιγμή. Οι συμβουλές αυτές αφορούν αφενός μεν τον έλεγχο του βάρους και αφετέρου την θωράκιση και προστασία του ανοσοποιητικού. Πρώτα απ' όλα, η πιο σημαντική συμβουλή προς την πρώτη κατεύθυνση, προς τον έλεγχο του βάρους δηλαδή, είναι να προσέχετε τι και πόσο τρώτε. Είναι πολύ σημαντική και η ποιότητα αλλά και η ποσότητα των τροφών που καταναλώνετε. Με έναν έλεγχο απλό θα αποτρέψετε την αύξηση του βάρους και βεβαίως η επόμενη μέρα θα σας βρει πολύ καλύτερα σωματικά. Το δεύτερο στοιχείο είναι η προστασία της λειτουργίας των λειτουργιών του ανοσοποιητικού. Διάφορα θρεπτικά συστατικά, κομβικά διατροφικά συστατικά, παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο προς την κατεύθυνση αυτή. Πρώτα απ' όλα η βιταμίνη D, η βιταμίνη του ήλιου. Η συμβουλή μου, θα πρέπει όταν ο ήλιος βρίσκεται στο μπαλκόνι σας ή πολύ περισσότερο έχετε πρόσβαση στην ταράτσα σας, αυτό να μην το χάνετε αυτές τις μέρες, αυτές τις ηλιόλουστες ημέρες. Ένα πολύτιμο διατροφικό συστατικό το οποίο έρχεται δωρεάν μέσα από την ηλιακή ακτινοβολία. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και διάφορα τρόφιμα που είναι πλούσια σε βιταμίνη D, όπως είναι τα λιπαρά ψάρια, τα μεγάλα, ο σολομός, ο τόνος, ο μπακαλιάρος, τα μικρά ψάρια που τρώτε με το κόκαλο. Το σηκώτι επίσης είναι πολύ σημαντική, πολύ πλούσια πηγή βιταμίνης D, το αυγό και τα σκληρά τυριά, αλλά και το φούτυρο. Τα ωμέγα 3 λιπαρά, όπως και τα μονακόρεστα, θα συμβάλλουν προς την κατεύθυνση της προστασίας από τη φλεγμονή. Διαθέτουν σπουδαίες αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Ο μηχανισμός βέβαια δράσης των ωμέγα 3 είναι διαφορετικός από αυτόν των μονακόρεστων, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς είναι ότι και τα δύο κατευθύνονται ενάντια στη φλεγμονή. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι η σκλήνη κατά πλάκας είναι μια φλεγμονώδης νόσος, επομένως αυτά τα δύο θρεπτικά συστατικά που βρίσκονται στα ψάρια, όπως είπαμε, τα ωμέγα 3 και τα μονακόρεστα στην ελιά και στο ελαιόλαδο, θα πρέπει να βρίσκονται στην εβδομαδιαία τουλάχιστον διατροφή σας 2-3 φορές. Από εκεί και πέρα, διοξειδωτικές ουσίες καθημερινά. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας συστήνει 5 μερίδες τουλάχιστον φρούτων και λαχανικών. Εσείς κάνετε τις 7, 8. Μην λυπάστε, μην ντρέπεστε, μην σκέπτεστε να φάτε φρούτα και λαχανικά περισσότερα. Το μόνο καλό που θα κάνουν είναι να σας δώσουν περισσότερα διοξειδωτικά, περισσότερη προστασία δηλαδή απέναντι και στην πάθηση, αλλά και βεβαίως απέναντι στον κοροναϊό. Τα προβιωτικά επίσης που θα βρείτε στο γιαούρτι και το κεφίρ θα βελτιώσουν την γαστρική σας λειτουργία. Τέλος, οι ξηροί καρποί, οι οποίοι είναι πλουσιότατες πηγές τόσο των ωμέγα 3 λιπαρών, όπως είναι τα καρύδια, αλλά και αντιοξειδωτικών ουσιών, θα σας βοηθήσουν και να κορέσετε την πείνα σας εκεί που έχετε κάποια διαστήματα λιγούρας, αλλά και να σας εφοδιάσουν με πολύτιμα διατροφικά συστατικά. Εύχομαι πραγματικά αυτή τη χρονική στιγμή να είστε δυνατοί, να έχετε κουράγιο, να έχετε πίστη στο Θεό και να είστε βέβαιοι ότι σε λίγο χρονικό διάστημα, σύντομα, θα έχουμε ξεπεράσει αυτό το πρωτοφανές φαινόμενο της επιδημίας, της πανδημίας του κοροναϊού και θα είμαστε πάλι λειτουργικοί και δίπλα στους ανθρώπους που αγαπάμε. Σας εύχομαι καλή δύναμη και καλό κουράγιο.